Γεια σας παιδιά, σήμερα έχουμε ένα νέο βίντεο. Σήμερα έχουμε PvP όπως έγραψα. Σας υποσχέθηκα ότι θα παίξω σήμερα PvP. Έχω ξεχάσει να παίζω γιατί ήμουν διακοπές, οπότε πάμε να αρχίσουμε. Πρώτα θα αρχίσουμε... fuck, δεν έχει Minecraft. Δεν πειράζει. Πάμε με ένα σπαθί. Ο MG το sound του Minecraft θα φάει ξύλο. Όπα, παιδιά περιμένετε. Πάμε. Σε αυτό άμα πείτε κάποια άτομα άκουσα ότι λέτε ότι σπαμάρω. Μπρο μου είναι σχόλ. Έτσι γίνεται το κόμπο. Αυτό είναι κόμπο. Επίσης ο Voidcore παιδιά πάει ο σερβερ, πάει rest in peace. Δεν ζει πια ο σερβερ. Έφαγε, δεν υπάρχει... Όπα. Ναι, πάει ο σερβερ. Τώρα δεν έχω σερβερ να παίξω. Όλοι. Το crit spam παιδιά είναι έτσι. Κοίταξε, συνήθως στα servers κάνουν crit spam, αυτό. Σπαμάρουνε το crit spam. Skibidi toilet. Τι λέω μάλλον. Έτσι και γράψει LOL bro, έτσι και γράψει LOL. Τι κάνω, δεν παίζω άξι και να κάνω αυτό. Να. Ο Μιτζή. Τρία. Τζι, όχι! Δεν πειράζει. Ωραία, πάμε ένα άξ. Άξ, είμαι καλός στο άξ. Ελπίζω να μην ξέχασα. Όπα. Κάτσε, τι κάνω εγώ. Έχω ξεχάσει. Όμι τζίμπρο μου. Είμαι άχρηστο. Σκάστο. Τι κάνω ρε. Ο Μπρο είναι τέρμα καλός. Ήταν low. Οκ.
Δεν πάτησε καν ready, αλλά δεν ξέρω, έκανα... Ναι. Τι κάνω? Το τσικούρι. Δεν πρέπει να χάσω. Τι κάνω? Παιδιά, πρέπει να νικήσω. Όχι, δεν θα νικήσω. Δεν πειράζει. Ζεις. Προσπαθώ, παιδιά, να παίξω ό,τι θυμηθώ. Λοιπόν. EGC. Yeah, πάμε να UGC. Καμάιν. Λοιπόν, crossbow. Οκ, ας το εδώ. Blocks, lava, ok. Blocks. Οκ. Ο Μπρο είναι γκέι. Βάλ τη λάβα. Τι κάνω, έχω ξεχάσει και να παίζω UH. Η λάβα μου. Χοντρή. Ένα μάτς θα παίξω UH γιατί παίρνει πολύ λίγα ώρα. Δηλαδή έχει και κόλ. Ο Μπρο θέλει να βάλει λύση στον ιδιό του τον εαυτό. Μπρρρ. Δεν έχω αλιστό. Έλα ρε, εντάξει, έλα. Δεν έχω άλλη λάβα, έλα. Σε γουαλάκι, μπρο. Δικιά μου λάβα. Είναι για το που... Τώρα δεν είναι κλάβα, ωραία. Πιστεύω τώρα θα νικήσω. Ναι. Τώρα δεν θα έχουμε λάβα. Έτσι, δίκαια, ξέρω εγώ. Ναι! Όμιτζι. Λοιπόν, πάμε και ένα τελευταίο maze. GG, παιδιά. Έχω χάσει. Θα παίξω όπως μπορώ τώρα. Δεν είμαι και τόσο καλός στο maze, όπως σας έχω πει. Πάμε. Please, μην παίξει με lighter, μην παίξει με... Τι κάνω, μαλάκα? Παρτά. Δεν ξέρω εγώ να παίζω με lighter, παιδιά. Όμιτζι. Και έχω ξεχάσει και τον code του Mine Malia, ρε. Νομίζω κάπου το έχω γράψει. Όπα. Ξεφύγαμε. Όμιτζι. Τι κάνω?
Του σκασά. Όμιτζι. Αντί να παίξουμε Maze, παίζω... Λοιπόν, παιδιά. Όχι! Λοιπόν. Ο Μιτζή μου σκάσε πολύ. Να, δείτε, βάζει αυτή τη βλακεία και... Τον μπούτσο. Φάμε με σπαθί, δρόμο. Πάρτα. Τους κασά. Το έκανα, μπρο. Το έκανε, το έκανε. Πέθανα. Το τέμ. Δείτε τι κάνω, μπρο. Κάμω το λάτρα. GG, δεν πειράζει. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε ένα like και ένα subscribe. Αυτό ήταν όλο. Γεια σας.